your journey into the heart and soul of Greece. And now, member-supported Hellenic Public Radio Cosmos FM 91.5, a bilingual Greek-American radio program coming to you every day through WNYE 91.5 FM from the Demetrius and Georgia Kaloidis Broadcasting Studios to the greater New York area and worldwide through cosmosfm.org. Our programs air Monday through Friday from 7 to 8 p.m., Saturdays from noon to 3:30 p.m., and Sunday mornings from 9 to 1:30 p.m. Anesti, and welcome to Musical Masterworks, where we have a very special program tonight, a night of nostalgia, where Musical Masterworks meets musical quests. Yes, tonight I have a special guest, and we will be enjoying beautiful music from the earliest time in Greek musical history in the modern period. So stay tuned for Musical Masterworks with my special guest, Angeliki Viesi. Cosmos FM. Support for Cosmos FM is made possible by the support of our members and contributions from at Investors Bank. One of our goals is helping businesses grow. Whether your company needs an equipment loan, line of credit, or real estate financing, Investors Bank can help. Because our lending decisions are made locally, our bankers can respond quickly with financing solutions to meet your company's needs. 855-IBANK4U or online at myinvestorsbank.com. Investors Bank. Banking in your best interest. Member FDIC, Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. During these challenging times, the Association of Greek American Professional Women, AGAPO, has decided to extend the application period for AGAPO's Excellence Tuition Scholarships to April 30th. Also, AGAPO's annual gala has been postponed and will be rescheduled when it's safe to once again have public gatherings. For further questions and information, you can contact desireinvab@yahoo.com or visit the website agapo.org. Ενημέρωση. Πολιτισμός. Ψυχαγωγία. Κόσμος FM.
Musical Masterworks, a program dedicated to the rediscovery of great symphonic, instrumental, choral, operatic, cinematic, and electronic compositions from antiquity to the present, with your host, Mike Stratus. And good evening. Welcome to Musical Masterworks in this post-Easter season that we start in the age of COVID-19, unfortunately. Christos Anesti, once again, to everybody. I have a very special night tonight, as I had announced at the beginning. We have a night of nostalgia, beautiful Greek songs. I'd say from 1918, as the first song of the night suggested, the Vals Tha Archisone, sung by Lela Zografou from the magnificent operetta of Vaftistikos, The Godson, written by the great Theophrastos Sakellaridis. But having said all that, let's get straight to the point. I have tonight with me the host of Musical Quests, Musikes Periplanisis, none other than my great co-producer, Angeliki Δίεση. Καλησπέρα, Angeliki. Καλησπέρα και χρόνια πολλά σε όλους. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και για αυτή την ωραία εκπομπή που θα κάνουμε απόψε με νοσταλγικά κομμάτια. Και περιμένω να ακούσουμε το πρώτο κομμάτι. Ήταν και η δικιά σου ιδέα και χαίρομαι πάρα πολύ που το πρότεινε σε μένα, γιατί νομίζω είναι τέλεια ευκαιρία για να ξαναζήσουμε κάτι κομμάτι μουσικής από μια άλλη γενιά που δυστυχώς μας λείπει. Το δεύτερο κομμάτι το διαλέγεις εσύ. Ποιο είναι? Είναι Μαρίκα Παπαγκίκα, ένα από τα πιο παλιά ηχογραφημένα, ας το πω ρεμπέτικα, το λένε Σμυρναϊκό Μινόρε, «Αν μ' αγαπάς και όνειρο ποτέ ας μην ξυπνήσω, με τη γλυκιά τη χαραυγή Θεέ μου ας ξυπνήσω». Ένα καταπληκτικό όμορφο κομμάτι με την νοσταλγική αυτή ιδιαίτερη ερμηνεία της Μαρίκας Παπαγκίκα. Ας το ακούσουμε τότε. Thank you.
του Σμυρναίκο Μινόρε. Καλή επιλογή, Αγγελική. Και εσύ, Μιχάλη, τώρα τι διάλεξες για το δεύτερο κομμάτι σου? Προσπαθούμε να είμαστε στην ίδια εποχή. Διάλεξα από το 1921 ένα τραγούδι παλιό της παλιάς Αθήνας, γραμμένο μουσική και στίχους του Νίκου Χατζιαποστόλου από την οπερέτα «Απάχηδες των Αθηνών», και τραγουδάει ο αείμνηστος Μιχάλης Χελιώτης, ένα από τα μεγάλα ονόματα της ελληνικής οπερέτας, στο 600ο τραγούδι «Ρετσίνα μου, ρετσίνα μου». Ας το ακούσουμε. Το περιφρονώ και κάθε μεγαλείο, κι αν τύχει κάπου να πονώ, το ρίχνω στο αστείο. Ο κόσμος όλος να καεί, μισό λεπτό δε δίνω, ρετσίνο φτάνει από στουπία. Να βρίσκω και να πίνω. Ρετσίνα μου, ρετσίνα μου, μαζί σου θα πεθάνω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Χείλη τη σποθώ, γλυκά φιλιά να πάρω, να σπάζω κούπες να μεθώ και να ψήφω το χάρο. Στου έρωτα την αγκαλιά και στο κρασί το φίνο, πετώ διακόπα φιλιά και την καρδιά μου δίνω. Ρετσίνα μου, ρετσίνα μου, μαζί σου θα πεθάνω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Χείλη τη σποθώ, γλυκά φιλιά να πάρω, να σπάζω κούπες να μεθώ και να ψήφω το χάρο. Στου έρωτα την αγκαλιά και στο κρασί το φίνο, πετώ διακόπα φιλιά και την καρδιά μου δίνω. Ρετσίνα μου, ρετσίνα μου, μαζί σου θα περπάρω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Του κόσμου όλα τα καλά μπροστά σου δεν τα βάνω. Κομμάτι του Απάχηδες των Αθηνών, και νομίζω τώρα υπάρχει μια μεγάλη ευκαιρία η Αγγελική να διαλέξει το επόμενο κομμάτι, που είναι από. Είναι και αυτό από τους Απάχηδες των Αθηνών το 1921, τι μάτια, αλλά που θα το ακούσουμε από μια εκτέλεση του 1950 μαζί με την Άννα Καλουτά και τον Λάμπρο Κωνσταντάρα στα νιάτα τους.
ένα τάγκο αλλά σπανιόλα, από την ομότιτλη ταινία «Οι απάχηδες των Αθηνών». Μια ταινία του 1950. Πολύ ωραία. Πώς ταιριάζουν τα γούστα μας, Μιχάλη. Ταιριάζαμε στους απάχηδες. Πολύ ωραία. Ας το ακούσουμε. Η αγάπη από τα μάτια πιάνεται και κατεβαίνει στην καρδιά. Ειλικρινά. Δεν ξέρω να λέω ψέματα. Είναι τα ωραιότερα μάτια που έχω δει. Αυτά τα ωραία σου μάτια χτίζουν, γκρεμίζουν παράτια. Τα αστέρια μπροστά τους δειλάζουν και από φόβο χλωμιάζουν. Τι μάτια, τι όμορφα μάτια, τι παιχνιδιάρικα μάτια, τι φλόγα τη λάμψη κορμί του και του καθένα καλή του. Μάτια με χάρη σαν το φεγγάρι, μάτια που τα έχουν όλα. Δεν θα τολμήσει να τα αντικρίσει ούτε κι αυτή η σπανιόλα. Μάτια σμαράγδια, σπάνια πετράδια, μάτια με τέτοια γλυκά. Μάτια σπαλίτια, σαν παραλίτια, αλλά στη γη τα βρήκα. Τι όμορφα μάτια, καρδιές τις κάνουν κομμάτια. Είναι τόσα τα χάλι που έχουν και οι φτωχές δεν αντέχουν. Αχ, μάτια που μοιάζουν διαμάντια, στο κάθε φως γκρούσα γνάντια. Με κάνουν αυτά σαν κοιτάω, μάτια με χάρη σαν το φεγγάρι, μάτια που τα έχουν όλα. Δεν θα τολμήσει να τα αντικρίσει ούτε κάτι σπανιόλα. Μάτια σμαράγδια, σπάνια πετράδια, μάτια με τέτοια γλυκά. Μάτια σπαλίτια, σαν παραλίτια, αλλά στη γη δεν βρήκα. Ένα τέλειο τραγούδι με ένα ξέχαστο ζευγάρι, Καλουτά Κωνσταντάρας, έτσι Αγγελική. Ένας μεγάλος έρωτας, Καλουτά και Κωνσταντάρας. Πανέμορφοι τύποι, καταπληκτικοί ηθοποιοί και τραγουδιστές, με μεγάλη διαδρομή στο θέατρο και στη Γαλλία ο Λάμπρος Κωνσταντάρας. Είχα την τύχη και είχα δει κάποιες αφίσες παλιές όταν είχα πάει στο Παρίσι, τέλος πάντων. Ναι, φοβερή άνθρωπο. Η ταινία είναι πάντοτε μια μεγάλη ευκαιρία, τα movies όπως λέμε εδώ πέρα. Ο Κωνσταντάρας έκανε πολλές ταινίες που το θυμάμαι από μικρό παιδί, όλο γελούσαμε. Πάμε για ταινίες. Έχω και εγώ ένα κομμάτι που διάλεξα από ένα άλλο όνομα που ήταν στις ελληνικές ταινίες, αλλά άρχισε αυτό το άτομο στην οπερέτα. Μιλάω για τον Ορέστη το Μακρύ. Ναι, βέβαια. Το 1930 τραγούδισε το τραγούδι «Ο Λωτός», στίχη του Λόρι και μουσική του David Alchansky. Ας το ακούσουμε. Για να το ακούσουμε. Ένα βράδυ μπροστά μου ένιωσα εσύ στην καρδιά μου να πλημμυρά απ' αγάπη.
αγάπησε, απαγάπησε γλυκιά. Όλα είναι πια ξεχασμένα και τώρα πια η ζωή μου είσαι εσύ, η ζωή μου είσαι εσύ. Και τώρα το 33 έχουμε ένα άλλο τραγούδι, άλλαξε Αγγελική, αλλά η Αγγελική θα μας πει λίγο κάτι παραπάνω. Ποιο είναι το κομμάτι? Ένα διαισθαντικό, ρομαντικό, φοβερό κομμάτι, το «Θα ξανάρθει», σε στίχους Αλέκου Σακελάριου και μουσική Γιαννίδη, με την Δανάη Στρατηγοπούλου. Ωραίο κομμάτι. Ξέρεις, σου έχω πει πως το όνομα της οικογένειας μου δεν είναι Στρατής, είναι Στρατηγόπουλος, και ο πατέρας μου γεννήθηκε Στρατηγόπουλος στη Μεσσηνία και στην Θεσσαλονίκη τον κάνανε Στρατηγόπουλο και πάντοτε ρωτούσαμε, έχουμε καμιά σχέση? Μπορεί και να έχετε, Μιχάλη, μπορεί και να έχετε. Πάντως ξέρεις ότι η Δανάη Στρατηγοπούλου έκανε την μετάφραση του Κάντο Χενεράλ που έχει κάνει τη μουσική ο Μίκης Θοδωράκης. Η ποιήση, ναι. Φοβερή γυναίκα κι αυτή. Καταπληκτική καλλιτέχνηδα. Ας το ακούσουμε τότε. Και στο πιάνο παίζει, νομίζω, ο Μίμης Πλέσας, έτσι? Ναι. Ο Μίμης Πλέσας από τους γεραιότερους πλέον επιζών. Ας το ακούσουμε. Αυτής της εποχής. Ας το ακούσουμε. Δε με μέλει αν οι όρκοι μας σβηστήκαν, δε με μέλει εάν όλα ξεχαστήκαν. Πίστεψέ με, διόλου δεν πονώ, κι αν εσύ ξεχνάς κι εγώ ξεχνώ. Δε με μέλει αν η καρδιά σου άλλον θέλει, δυνατά σου το φωνάζω, δε με μέλει. Δε ζηλεύω αυτόν που αγαπάς, δε με μέλει όπου θέλει ας πας. Θα ξανάρθεις, όσα χρόνια κι αν περάσουν θα ξανάρθεις, και συμπόνια θα ζητάς μετανιωμένη, θα ναρθείς με ραγισμένη την καρδιά. Θα ξανάρθεις, δεν μπορεί παρά μια μέρα να ξανάρθεις, όταν μάθεις πως ευγήκες γελασμένη.
θα ξανάρθεις ντροπιασμένη μια βραδιά. Δε με μέλει αν πουλάς την αγκαλιά σου κι αν μοιράζεις σ' όποιον να είναι τα φιλιά σου. Θα'ρθει η μέρα που θα με ποθείς, σου το λέω να τον θυμηθείς. Δε με μέλει που όποιος θέλεις αγοράζει κι αν εξέχασες τους όρκους δεν πειράζει. Ότι τώρα δυνατά ποθείς, θα'ρθει η μέρα να το ξανάρθεις. Όσα χρόνια κι αν περάσουν θα ξανάρθεις και συμπόνια θα ζητάς μετανιωμένη. Θα ναρθείς με ραγισμένη την καρδιά. Θα ξανάρθεις. Δεν μπορεί παρά μια μέρα να ξανάρθεις όταν μάθεις πως ευγήκες γελασμένη. Θα ξανάρθεις ντροπιασμένη μια βραδιά. Δε με μέλει αν πουλάς την αγκαλιά σου κι αν μοιράζεις σ' όποιον να είναι τα φιλιά σου. Θα'ρθει η μέρα που θα με ποθείς, σου το λέω να τον θυμηθείς. Δε με μέλει που όποιος θέλεις αγοράζει κι αν εξέχασες τους όρκους δεν πειράζει. Ότι τώρα δυνατά ποθείς, θα'ρθει η μέρα να το βαρεθείς. Θα ξανάρθεις. Όσα χρόνια κι αν περάσουν θα ξανάρθεις και συμπόνια θα ζητάς μετανιωμένη. Θα ναρθείς με ραγισμένη την καρδιά. Θα ξανάρθεις. Δεν μπορεί παρά μια μέρα να ξανάρθεις όταν μάθεις πως ευγήκες γελασμένη. Θα ξανάρθεις ντροπιασμένη μια βραδιά. Ωραίο το τραγούδι της Δανάης και τώρα πάμε σε ένα μεγάλο όνομα του 40, του 30, πολύ σπουδαίο όνομα, η Σοφία Βέμπο. Και το τραγούδι της «Κάτι με τραβά κοντά σου», μουσική του Μιχάλη Σογιούλ και στίχος του Μιχάλη Γαϊτάνου. Συμφωνείς μαζί μου για τη Βέμπο έτσι, Αγγελική? Εννοείται. Μεγάλη φωνή. Πολύ σωστά. Η γυναίκα του, η φωνή του 40, την είχαν ονομάσει αργότερα. Πάμε να την ακούσουμε αυτό το κομμάτι. Για σε τραγούδια ερωτικά λέγω τις νύχτες μυστικά με μια χαβάια. Με μια αρμόνικα τρελή, με ένα τσιγκάνικο βιολί σου κάνω μάγια. Αν μάθω πάλι να αγαπάς, όσο μακριά μου κι αν θα πας, θα σε έχω άχτη. Από μια ψεύτρα σου ματιά έπεσα μέσα στη φωτιά και έγινα στάχτη. Κάτι με τραβά κοντά σου, μα δεν ξέρω τι. Λαχταρώ τον έρωτά σου, πες μου το γιατί. Όρκο παίρνω στο όνομα σου, πίνω και μεθώ. Κάτι με τραβά κοντά σου, όπου κι αν βρεθώ. Thank you.
αυτή τη σφαίρα που γυρνά ο χρόνος πίκρες μας κερνά, αν θέλει σκέψου. Πάψε τα λόγια τα πολλά, άσε τα σκέρτσα τα τρελά και συμμαζέψου. Πρώτου κι εγώ σε βαρεθώ, έλα με βήμα πιο γοργό, έλα κοντά μου. Έλα στις νύχτες τη σιγή να μου γιατρέψεις μια πληγή απ' την καρδιά μου. Κάτι με τραβά κοντά σου, μα δεν ξέρω τι. Λαχταρώ τον έρωτά σου, πες μου το γιατί. Όρκο παίρνω στο όνομα σου, πίνω και μεθώ. Κάτι με τραβά κοντά σου, όπου κι αν βρεθώ. Αγγελική, νομίζω πως συμφωνείς πάλι για το κομμάτι. Έχω και απάντηση. Και αν χωρίσαν στη ζωή πολλές καρδιές, δεν χωρίζουμε εμείς, μην κλαις. Κλαις με Σοφία Βέμπο, σε μουσική Λεώ Ραπίτη και στίχους Κώστα Κοφινιώτη. Χωρίσαν στη ζωή πολλές καρδιές, δεν χωρίζουμε εμείς, μην κλαις. Έλα γέλα σε γλυκά, πες μου λόγια ερωτικά, στα φιλιά μου ό,τι ποτείς θα βρεις. Σκεφτείς ότι μπορεί να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Κλαις κι όσο γλυκά κι αν σε φιλώ, δεν μου μιλάς και με κοιτάς λιμένα. Μην πονάς για σκέψεις πως αγαπώ τόσες φορές. Κλαις σαν το σκεφτείς ότι μπορεί να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Μπορεί να έρθει η στιγμή να μην πονώ
μπορεί να έρθει η στιγμή να μην πονώ για σένα. Κλαις κι όσο γλυκά κι αν σε φιλώ, δεν μου μιλάς και με κοιτάς λυμμένα. Ασφαλώς θα επιστρέψουμε με άλλα ωραία κομμάτια μετά από τα νέα της Ελλάδος. Ακούτε Κόσμος FM ζωντανά από τα στούντιο Καλοειδή στην Αστόρια. You're listening to Cosmos FM on the air at 91.5 and streaming live on www.cosmosfm.org. We'd like to remind you that the opinions expressed on this program do not necessarily reflect those of the Cosmos FM staff, producers, volunteers, or the GAIPI's board of directors. Και τώρα τα νέα από την Ελλάδα, την Αμερική και όλο τον κόσμο. Τα προγράμματα του Cosmos FM σας τα προσφέρουν μέλη του οργανισμού μας, καθώς και οι εταιρείες. Homeric Tours προσφέρει ταξίδια και διακοπές στην Ελλάδα, Κύπρο, Ανατολική Μεσόγειο και Κεντρική Ευρώπη. Με γραφεία στο Manhattan, Astoria, Hicksville, Long Island, Stamford, Connecticut και στην Αθήνα. Homeric Tours 1-800-223-5570. Terrace on the Park, ο χώρος για τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με θέα όλη τη Νέα Υόρκη. Το Terrace on the Park προσφέρει υψηλής ποιότητας υπηρεσίες προσαρμοσμένες στις δικές σας επιθυμίες. Εμπειρία, υπηρεσίες και εγγύηση για οποιαδήποτε δεξίωσή σας. Terrace on the Park, στο Flushing. Τηλέφωνο 718-592-5000. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, στο μικρόφωνο Νίκος Πυράκος. 156 νέα κρούσματα κορονοϊού στη χώρα, ανακοίνωσε Σωτήρη Τσιόδρας, με τα 150 από αυτά να αφορούν το Κρανίδι. Συνολικά έχουν επιβεβαιωθεί 2.401 κρούσματα, εκ των οποίων το 56% είναι άνδρες. Ο λοιμοξιολόγος επίσης ανακοίνωσε 5 νέους θανάτους, με τον συνολικό αριθμό να ανέρχεται πλέον σε 121. Από αυτούς 32 ήταν γυναίκες και οι υπόλοιποι άνδρες με μέση ηλικία τα 74 έτη. Σε μερική καραντίνα τίθεται ο Δήμος Ερμιονίδας μετά τον εντοπισμό 150 κρουσμάτων κορονοϊού στη δομή φιλοξενίας προσφύγων στο Κρανίδι. Σε σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στο Δημαρχείο της πόλης, αποφασίστηκε η επιβολή απαγόρευσης της κυκλοφορίας από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ για τις επόμενες 14 μέρες. Στα μέτρα περιλαμβάνεται η απαγόρευση μετακίνησης για παροχή βοήθεια σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη, για τη μετάβαση σε τελετές και για άθληση, ενώ επιτρέπεται μόνο για ψώνια σε καταστήματα τροφίμων και για τη μετάβαση σε γιατρό κατόπιν επικοινωνίας. Οι αρχές, σύμφωνα με το σχέδιο ιχνηλάτης των επαφών, διενεργούν 4 κατοίκους περιοχής. Στο κέντρο υγείας Κρανιδίου έχουν ήδη προσέλθει πάνω από 100 πολίτες προκειμένου να ελεγχθούν για κορονοϊό. Πρόκειται μεταξύ άλλων για εργαζόμενους και ιδιοκτήτες τοπικών επιχειρήσεων όπου εργάζονταν μετανάστες, εργαζόμενους σε τράπεζες και αστυνομικούς. Από τη δικαιοσύνη αρχίζει η σταδιακή άρση των περιοριστικών μέτρων για τον κορονοϊό με το άνοιγμα στις 27 Απριλίου των υποθηκοφυλακίων, των ειρηνοδικείων και των πρωτοδικείων. Η μετάβαση θα γίνει σταδιακά και στοχευμένα, ενώ από τα πρώτα που θα ανοίξουν θα είναι τα μικρά καταστήματα. Σε ό,τι αφορά τις μετακινήσεις, προγραμματίζεται αρχικά να υπάρχει μερική άρση των απαγορεύσεων εκτός νομού, στη συνέχεια ελεύθερη μετακίνηση εντός Ελλάδος και στο τέλος θα ακολουθήσουν τα ταξίδια στο εξωτερικό. Στις αρχές της επόμενης εβδομάδας ο Πρωθυπουργός θα ανακοινώσει τα μέτρα μετάβασης με μήνυμά του στους πολίτες. Από αύριο αρχίζει η καταβολή των συντάξεων του Μαΐου με το ποσό να πιστώνεται στους λογαριασμούς των δικαιούχων ΙΚΑ, ΕΤΑ, τραπεζών και ΟΤΕ που το ΑΜΚΑ τους λύγησε μονό αριθμό, ενώ την Παρασκευή θα καταβληθεί στους συνταξιούχους με ΑΜΚΑ που λύγησε ζυγό αριθμό. Όλο ένα και περισσότεροι κλάδοι εργαζομένων εντάσσονται στους δικαιούχους για το ειδικό επίδομα των 800 ευρώ. Η υποβολή νέων αιτήσεων θα αρχίσει στο τέλος της εβδομάδας, ενώ από την Πέμπτη ανοίγει πλατφόρμα για όσους είναι μακροχρόνια άνεργοι και δικαιούνται τα 400 ευρώ.
Εν αναμονή της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας στα μέσα Ιουνίου για τα αναδρομικά Ιουνίου 2015-Μαΐου 2016 βρίσκονται χιλιάδες συνταξιούχοι, την ώρα που υπάρχουν πληροφορίες ότι αν η απόφαση είναι θετική θα αφορά μόνο όσους έχουν προσφύγει στη δικαιοσύνη. Η συντονισμένη στρατηγική εξόδου από την καραντίνα και το σχέδιο για την ανάκαμψη της οικονομίας θα βρεθούν στο επίκεντρο της κρίσιμης συνόδου κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης την Πέμπτη. Το απόγευμα ο Πρωθυπουργός είχε τηλεδιάσκεψη με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου Σαρλ Μισελ. Κυριάκος Μητσοτάκης ανέδειξε την ανάγκη αποκατάστασης της ομαλής λειτουργίας της ενιαίας αγοράς και ζήτησε οι ευρωπαϊκές υπηρεσίες να επεξεργαστούν ένα συνεκτικό πλαίσιο για την εξομάλυνση των μεταφορών και της τουριστικής δραστηριότητας. Ο Πρωθυπουργός συζήτησε ακόμη με τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου την κλιμακόμενη τουρκική προκλητικότητα στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο. Για το υγειονομικό διαβατήριο έκανε λόγο στο κεντρικό δελτίο της ΕΡΤ ο Υπουργός Τουρισμού Χάρης Θεοχάρης, ο οποίος όπως χαρακτηριστικά είπε, το μεγάλο στοίχημα είναι η ασφαλής είσοδος και έξοδος των επισκεπτών στην Ελλάδα. Περισσότεροι από 2,5 εκατομμύρια πολίτες όλο τον κόσμο έχουν διαγνωστεί θετικοί στο νέο κορονοϊό. Από την έναρξη της πανδημίας ως και σήμερα έχουν καταγραφεί 172.551 θάνατοι, ενώ 677.000 άτομα που ασθένησαν έχουν ιαθεί. Τη δέσμευσή του για μείωση της παραγωγής πετρελαίου κατά 9,7 εκατομμύρια βαρέλια ημερησίως αρχής γενομένης από το Μάιο επανέλαβε ο ΟΠΕΚ. Πολλές χώρες μέλη του ΟΠΕΚ και άλλες παραγωγοί πετρελαίου που δεν μετέχουν στον οργανισμό συζήτησαν μέσω τηλεδιάσκεψης τη δραματική κατάσταση που διαμορφώνεται στην αγορά του μαύρου χρυσού, η τιμή του οποίου καταγράφει ιστορική πτώση λόγω και της πανδημίας του νέου κορονοϊού. Ακολουθούν ομογενειακές ανακοινώσεις. Φίλοι ακροάτρια, φίλοι ακροατοί. Η πόλη μας, η χώρα μας, ο κόσμος ολόκληρος περνάει στιγμές δύσκολες. Αντιμετωπίζει πρωτόγνωρες καταστάσεις και πορεύεται σε αχαρτογράφητα νερά. Ο καθένας ξεχωριστά, αλλά στην πραγματικότητα όλοι μαζί, θα νικήσουμε τον αγώνα ενάντια στον κορονοϊό. Είναι ένας αγώνας επιβίωσης. Ακολούθησε τις συμβουλές των ειδικών και των αρμοδίων. Μείνε σπίτι, πάρε τις κατάλληλες προφυλάξεις, πλύνε σχολαστικά τα χέρια σου. Και μην ξεχνάς, δεν είσαι μόνος. Στις δύσκολες αυτές στιγμές το ραδιόφωνο σου, το Cosmos FM, είναι εδώ 13 ώρες τη βδομάδα στα Ριτζιανά, 24 ώρες την ημέρα, 7 μέρες τη βδομάδα, στο διαδίκτυο, στη διεύθυνση www.cosmosfm.org. Για να επικοινωνήσεις ό,τι χρειάζεσαι στην κοινότητά μας, είμαστε εδώ στο 718-204-8900 ή στο cosmosfm@cosmosfm.org. Μείνε σπίτι, προστάτεψε τον εαυτό σου και τους αγαπημένους σου, εμείς θα σου κάνουμε παρέα. Όλοι μαζί να κερδίσουμε αυτόν τον αγώνα. Από την άνεση του σπιτιού μας, από τον καναπέ μας. Η Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού του Υπουργείου Εξωτερικών και η Παιδική Πινακοθήκη Ελλάδας σε συνεργασία με το Ελληνικό Τμήμα της Διεθνούς Οργάνωσης Βιβλίων για την Νεότητα, Κύκλος του Ελληνικού Παιδικού Βιβλίου, διοργανώνουν Διεθνή Παιδικό Νεανικό Διαγωνισμό Ζωγραφικής για την Ομογένεια. Κοντά ή μακριά, είμαστε όλοι ένα. Από τις 10 Απριλίου έως τις 5 Ιουλίου του 2020. Για περισσότερες πληροφορίες, 212-7518-788 και στο email pdo.newyork@mfa.gr. Cosmos FM, το ελληνικό κοινοφελές ραδιόφωνο. Καλώς ήρθατε πίσω ξανά στο Musical Masterworks. Welcome back to Musical Masterworks. This is the second part of the show after the news from Greece. Ασφαλώς έχω πάλι μαζί μου την Αγγελική Δύση, τη συμπαραγωγό μου από το Μουσικές Περιπλανήσεις και θα τελειώσουμε το πρόγραμμα με άλλα δύο ωραία κομμάτια. Αγγελική, διάλεξα το τελευταίο κομμάτι που θέλω εγώ να ακούσω. Το τραγούδι του Αλίτη, του Φώτη Πολυμέρη, από το 1947. Συμφωνείς μαζί μου, Αγγελική?
Εννοείται. Πω πω Φώτης Πολυμέρης. Δεν ξέρω αν πρόσεξες, έχω διαλέξει όλο γυναίκες εγώ σήμερα. Δεν ξέρω. Είμαι να δίνω κάθε φίλο μια ευκαιρία να είναι με την ιστορία. Πολύ ωραία. Να το πάλι απόψε το φεγγάρι, τη γειτονιά φωτίζει με μια περίσσια χάρη. Κάθιστες μπροστά στα σπίτια, λεπτιζινιό της παραμύθια. Άσπρο μαλές γριούλες μες στη φτώχο γειτονιά. Κι όταν κοινός δύσει, τραγούδι ακούσε κάποια γωνιά. Τραγούδι του αλήτη, φτωχική μου γειτονιά, που έρμος μόνος τραγουδάει μεθυσμένος σε μια πόμερη γωνιά. Πάντα μόνος, κι αν καμιά φορά τα μάτια κάποια δάκρυα αργοκύρα, το ξεχνάει και γελά, κάτι μέσα του μιλά, όλα θα έρθουνε καλά. Ούτε ήρθε κανένας μας δεν ξέρει ποιο παγωμένα γέρι σε μας τον έχει φέρει. Πάντοτε χαμογελάει, δεν τον νοιάζει κι αν πεινάει. Παίζει με τα παιδάκια μες στη φτώχο γειτονιά. Και με τραγουδάκια πάντα μεθάει μες στα καβερνιά. Τραγούδι του αλήτη, φτωχική μου γειτονιά, που έρμος μόνος τραγουδάει μεθυσμένος σε μια πόμερη γωνιά. Πάντα μόνος, κι αν καμιά φορά τα μάτια ένα δάκρυ αργοκύρα, ξεχνάει και γελά, κάτι μέσα του μιλά, όλα θα έρθουνε καλά. Το επόμενο τραγούδι ασφαλώς είναι η επιλογή της φιλοξενούμενης Αγγελικής. Επειδή έχω κάνει όλο γυναίκες όλο το βράδυ, λέω να βάλω ένα κομμάτι τελευταίο που ξέρω ότι είναι η αγαπημένη σου, Στέλλα Γκρέκα. Χθες το βράδυ σ' ονειρεύτηκα. Σε μουσική Κώστα Γιαννίδη και στίχους Δημήτρη Γιαννουκάκη. Πολύ ωραία. Ας πάμε να το ακούσουμε. Το βράδυ ονειρεύτηκα πως ήσουν κοντά μου
τα ζωντάνεψες ξανά τον ερωτά μου. Χθες το βράδυ με φιλούσες και στο πρόσωπο μου πέφταν τα μαλλιά σου. Κι όπως με σπήγες θερμά στην αγκαλιά σου, μου μιλούσες, τραγουδούσες, τα πια μου η γλυκιά σου η φωνή ήταν σαν ζωντανή. Πες το βράδυ κι από τότε δεν μπορώ ούτε στιγμή να ησυχάσω, ούτε τον ήρω εκείνο να ξεχάσω. Από τότε με εκείνο τον ήρω στορκίζομαι, παιδί μου, κάθε μου σκέψη αναστατώθηκε ξανά και δεν ορίζω πια τη ζωή μου. Η αναμνησή σου μοναχά με κυβερνά. Χθες το βράδυ ονειρεύτηκα πως ήσουν κοντά μου και ζωντάνεψες ξανά τον ερωτά μου. Χθες το βράδυ με φιλούσες και στο πρόσωπο μου πέφταν τα μαλλιά σου, το πως με σφίγες θερμά στην αγκαλιά σου. Τραγουδούσες, τα αυτιά μου η γλυκιά σου φωνή ήταν σαν ζωντανή. Πες το βράδυ κι από τότε δεν μπορώ ούτε στιγμή να ησυχάσω, ούτε τον ήρω εκείνο να ξεχάσω. Φτάνομαι εδώ στο τέλος. Ήθελα να ευχαριστήσω την φιλοξενούμενη, την Αγγελική Δίεση. Και εγώ ευχαριστώ. Οι μουσικές περιπλανήσεις είναι από τα πιο ωραία προγράμματα εδώ στο Κόσμος FM. Μεγάλη μου χαρά να σε έχω εδώ. Και αφού συμφωνούμε πάρα πολύ στη μουσική, έκανες πολύ ωραία πρόταση και απεδείχθη πως ήταν άξιο να γίνει. Και μην ξεχνάτε πως στο δεύτερο μέρος του προγράμματος θα παρουσιαστεί την Παρασκευή στο πρόγραμμα της Αγγελικής, το Μουσικές Περιπλανήσεις, έτσι. Έτσι είναι, ακριβώς. Η συνέχεια, λοιπόν, την Παρασκευή, 7 η ώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία. Και καλά, για την, αυτή την ωραία ρομαντική βραδιά που περάσαμε απόψε. Και τελειώνουμε με το τραγούδι «Η ζωή ξαναρχίζει για μας» της Κάκια Μέντρη το 1947, μουσική Ανδρέα Πόγκη και στίχους Κώστα Κοπινιώτη. Καλό σας βράδυ. Σαν βόρα, σαν καταιγίδα και στη δικιά μας πατρίδα ο πόλεμος ένα πρωί και νέκρος έκατε ζωή. Γκρέμισε σπίτια, βούρκωσε μάτια και ματαγιώμησε τα μονοπάτια. Πέρασε όμως ένα η ζωή ξαναρχίζει για μας με τραγούδια, με γέλια. Λάβει ο ήλιος ξανά της χαράς στα χωράφια, στα μπέλια. Τα πουλιά τραγουδούν χαροπά, τσιου τσιου στα χλόνια. Οι καρδιές κουβεντιάζουν γλυκά για μια αγάπη αιώνια. Το φεγγάρι κυρά γελαστό στην πανόρια βαλή για να πει μεθυσμένο κι αυτό καλώς ήρθες ειρήνη. Η ζωή ξαναρχίζει για μας και χαρούμενη τώρα.
μοιραστώ στην πανόρυτα καλή. Για να τη μεθυσμένο κι αυτό, καλώς ήρθες ειρήνη. Η ζωή ξαναρχίζει για μας και χαρούμενη τώρα. Αν φυκόγουμε πρώτο μαγιά στη γαλάζια μας χώρα. Κόσμος FM, η πιο ισχυρή εγκεφαλική τροφή. Το σημερινό πρόγραμμα ήταν μια προσφορά των εταιριών Antenna Sat, το ελληνικό κανάλι στην Αμερική. Όλες οι τελευταίες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Ψυχαγωγικές εκπομπές, ελληνικές σειρές και το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Antenna Sat είναι διαθέσιμος από το Greek Elite Pack της Dish με πολλά ελληνικά κανάλια σε ολόκληρη την Αμερική από την Dish. Στην Investors Bank, στόχος μας είναι να βλέπουμε τις επιχειρήσεις σας να προοδεύουν. Είτε χρειάζεστε δάνειο για να ανανεώσετε τον εξοπλισμό σας, είτε credit line, είτε χρηματοδότηση για αγορά ακινήτου, η Investors Bank είναι εδώ για να σας βοηθήσει. Πληροφορίες στο 855 422 6548 ή στο διαδίκτυο www.myinvestorsbank.com. Investors Bank. Banking in your best interest. Member FDIC. Equal Housing Lender. NMLS ID number 41179. New Greek TV. Η ελληνική τηλεόραση της ομογένειας που για περισσότερο από 29 χρόνια είναι κοντά στους Ελληνοαμερικανούς της Νέας Υόρκης. Νέα ελληνική τηλεόραση. Έρχεται καθημερινά κοντά σας ανανεωμένη στην Time Warner, κανάλι 1600, RCN, κανάλι 523. Πληροφορίες για νέους συνδρομητές www.newgreektv.com και 718-726-0900. Νέα ελληνική τηλεόραση. Η φωνή των Ελλήνων της Αμερικής. Κόσμος FM. Πεθαίνω για σένα κι ας είσαι απάτη. Δεν πά να είσαι ψέμα, εγώ σε λέω αγάπη. Δεν σε ξέρω αλλά να την προσέχεις. Αυτή που αγαπώ εσύ την έχεις. Θα θέλα να με εσύ για μία ώρα. Να την είχα αγκαλιά για λίγο τώρα. Θέλω να σ' αγγίξω κι είσαι πάλι. Μακριά γράφω μόνο δυο λέξεις κι είναι πάλι πολλά. Μα τι φταίει αυτός ο κομπός που δεν λύνεται. Θέλω να σε ξεπεράσω μα δεν γίνεται. Θα θέλα ξανά να με θες. Θα θέλα αέρας να γίνεις. Να περνά τις νύχτες που καίες στα χέρια σου να κοιμάμαι. Η μελωδία της ψυχής μας. Κόσμος FM